Ο λόφος Πανί στον Άλυμο είναι ένας από τους πιο όμορφους υπαίθριους χώρους αναψυχής στα νότια προάστια της Αθήνας. Με ύψος περίπου 150 μέτρα προσφέρει πανοραμική θέα προς το Σαρωνικό κόλπο, τον Ημιτό και την πόλη της Αθήνας, καθιστώντας τον ιδανικό προορισμό για περιπάτους και χαλάρωση. Ο λόφος Πανί είναι γνωστός για τις πολλές δραστηριότητες που προσφέρει, διαθέτει 2 παιδικές χαρές, skate park, 3 γήπεδα τένις, γήπεδο 5x5, όργανα γυμναστικής, τραπέζια πινκ-πονγκ, πάρκο σκύλων, υπαίθριο θεατράκι και κιόσκια. Οι επισκέπτες μπορούν να απολαύσουν περιπάτους στα καλοδιατηρημένα πλακόστρωτα μονοπάτια του λόφου, ενώ η κορυφή του προσφέρει μια αίσθηση ηρεμίας και απομόνωσης από την πολυκοσμία της πόλης. Εκτός από τις φυσικές ομορφιές, ο λόφος Πανί έχει και αρχαιολογική σημασία. Το 2012 κηρύχθηκε αρχαιολογικός χώρος λόγω των σημαντικών ευρημάτων του, όπως οικοδομικά λείψανα, όστρακα και εργαλεία από την προϊστορική περίοδο. Αυτά τα ευρήματα προσθέτουν μια ιστορική διάσταση στην επίσκεψη, κάνοντας το λόφο Πανί ένα χώρο όπου η φύση, η αστική ζωή και η ιστορία συνυπάρχουν αρμονικά. Ο λόφος Πανί είναι ένας ζωντανός χώρος που φιλοξενεί διάφορες πολιτιστικές και αθλητικές εκδηλώσεις, καθιστώντας τον ένα σημαντικό κομμάτι της τοπικής κοινότητας. Είτε για άθληση είτε για χαλάρωση, ο λόφος Πανί είναι ένας must προορισμός για τους κατοίκους και τους επισκέπτες όχι μόνο του Αλήμου, αλλά και όλων των νοτίων προαστίων.